Όχι ρε παιδιά. Έλα βάστο τώρα το γρήγορο να δω τι είναι. Βάστο τώρα. Έλα. Κάτσε, θα χτυπήσει. Πώς θα κάτσω? Όχι το κεφάλι κάτω, θα χτυπήσεις έτσι. Άμα χτυπήσεις το σαγόνι. Η δύναμη όλη τη βάζεις στα πόδια. Κρατάς, πήγες στα πόδια. Όχι, ωραίο. Έχει χάνει. Χτυπάς κιόλας, ναι άνθρωπος. Εγώ ήμουν στο νοσοκομείο, αντί για... Κουράστηκα ρε μαλάκα, κουράστηκα.